πάμε να φτιάξουμε μια ωραία σαλάτα. Σαλάτα iceberg με dressing από μπλε τυρί. Είναι πραγματικά συγκλονιστική. Δείτε τα υλικά, γιατί από αυτή τη σαλάτα δεν μένει ούτε μπουκιά. Για τη σαλάτα με iceberg και σάλτσα μπλε τυριού χρειαζόμαστε 2 iceberg, 1 ξινόμηλο, 1 καρότο, 2 κουταλιές της σούπας σταφίδες, 2 κουταλιές της σούπας καρύδια και 100 γραμμάρια μπλε τυρί δανίας. Για τη σάλτσα μπλε τυριού χρειαζόμαστε 100 γραμμάρια μπλε τυρί δανίας, 1 κουταλιά της σούπας μαγιονέζα, 1 τέταρτο του φλιτζανιού ξινόγαλο ή γάλα, 3 τέταρτα του φλιτζανιού βαλσαμικό ξύδι, 1 τρίτο από ένα σκόρδο, λίγο πιπέρι και λίγο σκηνόπρασο. Πάμε λοιπόν για το μπλε τυρί δανίας. Ένα ποπ τυρί με πάνω από 100 χρόνια παράδοσης. Μπορείτε να βάλετε και άλλη σαλάτα εκτός από το iceberg, έτσι. Απλά το iceberg μαζί με το μπλε τυρί είναι ο μαγικός συνδυασμός. Τραγανό, δροσερό αυτό, πικάντικο, έντονο το μπλε τυρί δανίας είναι ο τέλειος συνδυασμός. Θέλω πρώτα απ' όλα να τρίψω το καρότο μου σε χοντρό τρίφτη μέσα στο μπολ. Ένα μεγάλο καρότο. Όλα τα υλικά της σαλάτας μέσα σε ένα μπολ. Το μήλο μου, ένα ξινόμηλο κομμένο σε φέτες το θέλετε, σε κυβάκια το θέλετε ή σε φετούλες μια χαρά. Είναι πλυμμένο, είναι με τη φλούδα του και θέλω να το βρίσκω στη σαλάτα μου. Κόψτε το iceberg από κάτω, αφαιρέστε μου τα εξωτερικά φύλλα και κόψτε αυτό το τελικάτο και τρυφερό ταυτόχρονα λαχανικό σε χοντρές μπουκές. Ανοίξτε το την ώρα που το βάζετε μέσα στον μπολ. Καρύδια. Σταφίδες. Αφού έβαλα όλα τα υλικά της σαλάτας μέσα στο μπολ, θα βάλω από πάνω μπλε τυρί δανίας και θα φτιάξω μια συγκλονιστική σάλτσα μετά. Σπάστε το σε κομμάτια μέσα στη σαλάτα και ετοιμαστείτε να περιχύσετε τα λαχανικά με ένα συγκλονιστικό dressing. Ένα τυρί που είναι ιδανικό και όσο ορεκτικό, με ένα ποτήρι κρασί. Ή μέσα σε ένα ωραίο ριζότο. Ή μέσα σε μια ωραία μακαρονάδα. Και πάμε να φτιάξουμε τώρα ένα ωραίο dressing που θα βουτάτε μέσα. Εκτός από dressing σαλάτας, εκείνο είναι και ένα ωραίο dip να βουτάς μέσα διάφορα λαχανικά, κρακεράκια, είναι συγκλονιστικό. Θέλω ένα μπολάκι και να λιώσω το μπλε τυρί δανίας με ένα πιρούνι. Μέσα στο μπολ και το λιώνω πολύ καλά με ένα πιρούνι. Και αφού το λιώσω καλά, θα ρίξω μέσα περίπου 1/3 από μία σκελίδα σκόρδο. Και τώρα, θέλω μέσα μαγιονέζα. Λιώστε τα και τα δύο καλά. Και ρίξτε μου μέσα λίγο ξινόγαλο ή λίγο γάλα ή λίγο αραιωμένο γιαούρτι. Με το ξινόγαλο αυτό γίνεται πιο ωραίο. Όλο αυτό. Λιώστε το καλά τώρα που μπήκε η υγρασία μέσα. Σαν τυπάκι το κρατάτε στη μορφή που είναι. Σαν ντρέσικ για να πέσει επάνω θα ρίξετε μέσα ή λίγο ελαιόλαδο ή λίγο νεράκι απλά να αραιώσει η σάλτσα μου. Θα βάλω μέσα και λίγο βιολογικό βαλσαμικό ξύδι. Έχει εκλεπτισμένο άρωμα και μεστή γεύση. Αποξηρή σταφίδα βιολογικής γεωργίας. Και για το τέλος, λίγο ψιλοκομμένο σχοινόπρασο.
και το σχοινόπρασο μέσα. Τέλειο. Το μόνο που λείπει είναι λίγο πιπέρι. Περιχύνω τη σαλάτα μου, ανακατεύω και σερβίρω αμέσως. Και πάμε να σερβίρουμε. Πάντα όταν σερβίρω τέτοιες ωραίες σαλάτες, θέλω κάτω μια κουταλιά από το ντρέσινγκ. Και στο τέλος, λίγη σταφίδα, λίγα καρύδια και λίγο από το θεϊκό ντρέσινγκ. Αυτό για σας και αυτό για μένα.